Παναγία Δέσποινα Θεοτόκε, Άγγελοι και Αρχάγγελοι, Τίμιε Πρόδρομε, Αποστόλων Δωδεκάς, Διδάσκαλοι και Πατέρες Εκκλησίες, Μάρτυρες και Άγιοι, Καλοσαθήσαντες και Στεφανοθέντες, Πείσετε Πρεσβείερ του Ελεηθήνε τα ψυχάς ημών. Αμήν. Και εξεμιχτήρισαν Αυτόν και ευλασφήμισαν Αυτόν. Ο δε εκατόνταρχος, Λογγίνος το όνομα, του οποίου τυρά μνήμηνε εορτάζομαι σήμερα, ο εκατόνταρχος λέγοντας εν αυτό, ειδώντες το σεισμό και τα φαινόμενα, έκραξα μεγάλη φωνή, αληθώς Θεού ούτως. Προσφυλές ακροατήριων, άντρες, γυναίκες και παιδιά, είναι η πρώτη φορά που ύστερα από οδυνηρά ασθένεια ευρίσκομαι εις της Αθήνας, στην πρωτεύουσα της Ελλάδος, εκ των συνόρων εις το κέντρο του ελληνισμού. Βρίσκομαι, δόξα τω Θεώ, βρίσκομαι εδώ στην αίθουσα, μια αίθουσα που έχει κάποια ιστορία, και η ιστορία της αίθουσα αυτής είναι ότι την αίθουσα αυτή δεν την χτίσανε οι Ωνάσιδες και οι πλούτοι και οι μεγάπλωτοι, δεν την έκτισαν οι μεγιστάνες, δεν την έκτισε το κράτος από τον πλούσιο κορβανά της, ούτε δραχμή δεν πήρε από το κράτος, δεν την έκτισε η επίσημος εκκλησία, την έκτισε ο πιστός και ευλαβής λαός των Αθηνών εκ του υστερήματός του. Και την έκτισε ο λαός αυτός με μία απέτηση, ότι πρέπει εκείνα που δεν λέγονται από άλλους άμβωνας και ούτε από τον άμβωνα της Μητροπόλεως Αθηνών, αυτά που δεν λέγονται είχαν την αξίωση να βρίσκονται θαραλέα ιεροκήρυκες, να τα καταγγέλουν εις των εικόνων ατόφια την αλήθεια. Και όχι μόνο τούτο, έχει την αξίωση εδώ η αίθουσα αυτή, οι ακροατές μας, να μην ομοιάζουμε ακροατάς άλλων ακροατερίων που ακούν, ευχαριστούνται να ακούνε κηρύγματα λαμπρά και ωραία κηρύγματα ως τα ακούει κανείς συναυλίας Μπετόβεν, αλλά πέρα από την καλλιλογία έχουν την αξίωση ο άμβων αυτός, η αίθουσα αυτή. Όλοι τους, μικροί και μεγάλοι, ασπρομάλλοι γέροντες μέχρι κρυπάδια, να είναι όχι ακροάτε, ακροάτε, αλλά συναγωνιστές των πεζοδόμιων. Καιρός πλέον, καιρός πλέον. Θα ήθελα, αγαπητοί μου, πιστέψατε με, κάμπτουμε από το γύρας πλέον. Δεν είμαι 40 ετών που ήρθα στην Αθήνα, είμαι πλέον 82 ετών και σηκώνω το βάρος της ηλικίας και άλλων ιερών υποχρεώσεων και οδυνών. Θα ήθελα να μην βρίσκομαι εδώ. Θα ήθελα αντί εμού σήμερα την Άγια αυτή η μέρα που η Εκκλησία μας εορτάζει τη μνήμη 350 πατέρων της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, η οποία συνήθε προ 1200 περίπου χρόνια εις την οίκια της Μικράς Ασίας. Θα ήθελα να βρίσκεται ένας από τα σάλπιγγας αυτάς, τους αστέρας, τους πολυφώτους. Θα ήθελα να βρίσκεται ένας από αυτούς και να πέσω να προσκυνήσω τα πόδια τους, τον οποίο είμαι μαθήματα ανάξιοι απόγονοι. Θα ήθελα να βρίσκεται ένας από αυτούς και να αγωνιστούν με τη σφενδόνη του πνεύματος εναντίον των οικονομάχων, των νεωτέρων οικονομάχων, των οποίων άνευ προηγουμένου όλοι και όποιοι οικονομάχοι εμίσαν τις εικόνες, αλλά επέπρωτο στον αιώνα μας να βρεθεί ένας ο οποίος ποδοπάτησε και ευρώμησε και ρήπανε την εικόνα, την άχρωτον εικόνα του Ιησού Χριστού, ο Κρήτης Καζαντζάκης. Θα ήθελα να ήταν εδώ ο Λογγίνος ο εκατόνταρχος, σήμερα συγκινήθηκα ιδιαίτερος και με τη βοήθεια του Θεού έχω χτίσει 7 σταυρούς επάνω στην περιφέρειά μου και ένα σταυρό τον χτίζω στα σύνορα σήμερα εκεί ως αιώνιον σύμβολο της αγωνιζομένης πατρίδος μας. Και αν μας αξιώσει ο Θεός και με βοηθήσετε κι εσύ, θα χτίσω μια εκκλησία προς τιμήν Λογγίνου του εκατοντάρχου. Ο οποίος ναός θα είναι μοναδικός στην Ελλάδα.
και ο οποίος θα ήτο εδώ εν μέσω ύβριων βλαστημιών, δεν έχασε το θάρρος του ευγενής Ρωμαίος, αλλά φώναξε και φωνάζει και ξεχωρίζει να φωνάζει εις πείσμα των αθέων, αληθώς Θεού ήμουτος. Αυτή θα ήθελα να είναι μου. Αντε μου, θα ήθελα, προτιμούσα στην περίοδο αυτή να είναι Ιωνάς ο προφήτης. Να βρεθεί Ιωνάς και να φωνάξει στη σημερινή Νινεβή, στη σημερινή Βαβυλώνη, στη σημερινή εποχή, στην Νινεβή, μέσα στην σημερινή μας πατρίδα που είναι Σόδομα και Γόμορα. Να φωνάξει, μετανοείτε Έλληνες, και να κηρυχθεί πένθος, να κηρυχθεί πένθος, τριήμερο πένθος, εθνικό πένθος για την Ελλάδα μας. Θα ήθελα εγώ την ημέρα αυτή, δεν είναι ώρα, δεν είναι ημέρα σήμερα, κατάλληλος ημέρα, ημέρα λόγων, είναι ημέρα δακρύων. Εγώ τουλάχιστον πιστέψατε με, ειλικρινώς σας μιλώ. Θα ήθελα να μην είμαι επίσκοπος. Θα ήθελα να ήμουν σε μια σπηλιά του Αγίου Όρους, να κλειστώ και να κλαίω μέρα και νύχτα για τα αμαρτήματα δικά μου, για τα αμαρτήματα του λαού σου. Το ράσο αυτό τι σημαίνει, αδέρφια μου, γιατί βρούμε μαύρο? Έχει σημασία, κλάψατε κυρική για τα αμαρτήματα. Πένθος, μακάρι πενθούντες ότι αυτοί παρακληθήσονται. Σύμβολο πένθους είναι ο κλήρος και πρέπει να είναι ο κλήρος. Ταύτα εμπροημίου, αδελφοί μου. Εν τούτης όμως θα μιλήσω, παρόλη την αδυναμία και αμαρτωλότητά μου και το γύρασμα μου, και παρακαλώ να κάνετε ησυχία, να κάνετε υπομονή, διότι αραίωσαν εδώ σήμερα άλλοτε συνοστισμός, αλλά αναγκάσαμε το περισσότερο πλήθος και με συγκινεί ότι στέκεται όρθιο απ' έξω από το πεζοδρόμιο και περιμένει να ακούσει. Εάν μου δώσει δύναμη ο Θεός, γιατί είμαι γέρον πλέον και όχι νέος, θα παρατείνω λίγον των λόγων. Πιστεύω να έχω την άδειά σας. Χειροκροτήσατε εισέρχεται ο αντιπρόεδρος της Ιεράς Συνόδου. Λοιπόν, εάν αυτοί οι όποιοι μεταβαίνουν εις τους σηματογράφους να είδουν το επέσιο έργο, κάνουν τις ώρες. Μια ώρα δεν κάνω μέσα στην εκκλησία, μισή ώρα δεν κάνω στην εκκλησία, τρεις ώρες κάθονται καθυλωμένοι για να βλέπουν το έσχος των αιώνων. Εάν αυτοί, αγαπητοί μου, κάνουν τρεις ώρες για να βλέπουν που έπρεπε να ζει ο πολέμης, που είπε το περίφημο εκείνο τυφλός που εθράπευσε ο Χριστός έναν τυφλό, και όταν τον είδε το τυφλός που έβλεπε θήθα, έλεπε τη Σταύρο του Χριστού, θα ήθελα να είμαι τυφλός, να μην έχω μάτια να βλέπω πλέον το έσχος αυτό. Μάλιστα, έχουν μάτια, τους έδωσε μάτια ο Θεός για να βλέπουν τα άστρα του ουρανού και να υμνούν τον Θεάνθρωπο Ιησούν, τον Κύριο ημών, και αυτοί έχουν μάτια να βλέπουν τα έσχη τα οποία μια νοσηρά φαντασία δημιούργησε και έπλασε εις βάρος του εσταυρωμένου. Θα κάνετε λοιπόν υπομονή. Θα προσπαθήσουμε το συντομότερο να διεξέλθουμε το θέμα. Προτού να προχωρήσω στο θέμα, θα επιτρέψετε να ανοίξω ένα βιβλίο. Ω το βιβλίο αυτό, θαύμα! Ω το βιβλίο αυτό, θαύμα! Αποδεικνύει το βιβλίο αυτό ότι πράγματι περιέχει ολόκληρο την αλήθεια, ότι ό,τι είπε το Ευαγγέλιο είναι όλα αληθινά και μέχρι λεπτομεριών όλα θα πραγματοποιηθούν, όλα θα γίνουν. Το Ευαγγέλιο, το ανοίγω το τελευταίο βιβλίο της Αποκαλύψεως, ανοίγω το 13ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, και μόλις ανοίξω το 13ο κεφάλαιο, οπτασία, όραμα είδε ο Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής, στην ίσον Πάτμον, όπου εόρτασαν την χιλιετηρίδα της αναγέρσεως της ιστορικής μονής Πάτμος. Στο σπήρεον του λοιπόν εκεί, επί το ρίγον ανέμον, είδε πλέον το όραμα. Τι είδε? Μέσα από τη θάλασσα. Η δε θάλασσα, εν συμβολική γλώσσα, είναι το σύμβολο του Αστάτου και Ματέου και τρικυμιώδους πελάγους των ανθρωπίνων παθών. Μέσα από τα θάλασσα τα φρισμένα κύματα ευγήκε θηρίων, παμέγεθες, τρομερών θηρίων με 7 κεφαλάς, θηρίων με 10 τετράγωνα, θηρίων αισθεμένων, θηρίων το οποίο κυριάρχησε. Ποιο είναι το θηρίον αυτό, αγαπητοί μου?
είναι ο Αντίχριστος. Ο Αντίχριστος δεν είναι απλώς μια κατάσταση στην Λιβερά, αλλά είναι, όπως πιστεύω και όπως πιστεύουν οι πατέρες, είναι πρόσωπο. Και δεν αποκλείεται το πρόσωπο αυτόν κάπου σε κάποια γωνιά της γης να έχει γεννηθεί ο Αντίχριστος. Ο χρόνος θα το αποδείξει. Αλλά ο Αντίχριστος αυτός είναι ότι ο Αντίχριστος κάνει τα ανάποδα, τα αντίθετα από ό,τι κάνει ο Χριστός. Όπου λέει ο Χριστός ναι, ο Αντίχριστος λέγει όχι. Και όπου λέει ο Χριστός όχι, ο Αντίχριστος λέγει ναι. Αντίθεσης, αντιστρατεύεται. Και δια των οργάνων του κυριαρχεί εις όλους τους τομείς της δραστηριότητας της ανθρωπίνης ζωής. Πρόδρομο είδε το χρυό, όπως ο Χριστός είχε πρόδρομο τον Ιωάννη τον πρόδρομο, έτσι και ο Αντίχριστος έχει τους προδρόμους του. Με πρόδρομοι, αν ανοίξετε την ιστορία, 30-40 πρόδρομοι παρουσιάστησαν. Πρόδρομοι. Δεν θέλω σήμερα να μιλήσω επ' αυτών, διότι επ' αυτού μίλησε ο αγαπητός και εκλεκτός συνεργάτης μας Νικόλαος Σωτηρόπουλος. Επ' αυτού έγραψαν και άλλοι, και ιδίως. Έγραψε και ο Αείμνηστος Μακράκης μια μεγάλη φυσιογνωμία σε μια εξαίρετη ερμηνεία της εγγραφής. Επ' αυτού έγραψε ο καθηγητής μας Μπρατσότης και άλλοι, και ο Αείμνηστος Βασιλόπουλος, και αυτός έγραψε περί του Αντιχρίστου. Ναι. Έγραψαν πολύ. Δεν θέλω λοιπόν να απασχολήσω ο Αντίχριστος. Είναι λέει 10 κέρατα. Θυμήστε, είπαμε ποιο είναι τα 10 κέρατα, ποιο είναι. Είναι η ΟΚ. Θυμήστε προετών, όταν η Ελλάς ενεγράφει ως δέκατον κράτος εις τη συνωμοταξία των ασπονδύλων, εις τη συνωμοταξία της ΕΟΚ, εμείς διαμαρτυρηθήκαμε τον Ότατα και είπαμε προήμιον φοβερών για την πατρίδα μας. Μάλιστα, είναι τα δέκα κέρατα. Μάλιστα, το ΕΟΚ, κατά την ερμηνευτάς και συγχρόνως και ευρωπαίος, είναι η ΕΟΚ. Η ΕΟΚ πρωτεύουσα δε του μεγαθύριον δε αυτό, το μεγαθύριον αυτό, ο μαθήριον υπερκράτος είναι, σβήνουν τα σύνορα, σβήνουν τα πάντα πλέον. Μόνο η Θάτσερ, γυναίκα αυτή, διαμαρτυρήθηκε εντονότατα κατά της ΕΟΚ. Η Θάτσερ, γυναίκα αυτή, οι αγώνας οι γυναίκες άντρες, διαμαρτυρήθηκε εντονότατα. Το ΕΚΟΚ, πρωτεύουσα του υπερκράτους, το οποίο θα εξαλείψει η ιστορία αιώνων, είναι και το οποίο υπηρετεί σχέδια σιωνισμού και προπαγάνδας αγρίας κατά του χριστιανισμού, πρωτεύουσα θα είναι η Βρυξέλλε. Τεράστιον θα εκεί θα ιδρυθεί κράτος, πρωτεύουσα. Και θα είναι ο εγκέφαλος, από εκεί θα διοικείται όλη η ανθρωπότης. Και εγκέφαλος θα είναι ένα τεράστιο κομπιούτερ. Και σφραγίστου θα είναι το 666. Το 666 θα είναι. Και από τώρα σας λέγω ότι ετοιμάζεται στο Υπουργείο των Εσωτερικών τι ούτως ταυτότητες με το 666. Ναι, και είναι οι ταυτότητες αυτές απαράδεκτες από κάθε Έλληνα χριστιανό. Αλλά εγώ αγαπητοί μου, δεν είχα να μιλήσω. Θα έπρεπε να έχω δύναμη να σας καλώ κάθε βράδυ να σας ερμηνεύω και από ένα κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Απαρατρέχω αυτά και θέλω να προσέξετε για να φτάσω στο θέμα το συντομότερο. Ως προήμιον, θέλω να φτάσω συντομότερο στο προήμιον, ως προήμιον να φτάσω ότι σε ένα μια λεπτομέρεια, διότι λεπτομέρειες έχουν μεγάλη σημασία. Εις το σημείο εκείνο που είδε λέει στο όραμα ότι τα δέκα κέρατα. Τα δεκέρατα ήταν διαδήματα είχαν. Τι θα πει διαδήματα? Στέματα βασιλικά που εφώνουν αδαμαντοκόλλητα στέματα μεγάλης αξίας, τα οποία εφόρουν οι Βυζαντινοί, οι αυτοκράτορες της αρχαίας εποχής. Στεφανωμένο λόγω. Τι σημαίνει στεφανωμένο το κέρατο? Τι σημαίνει αυτό? Θα επιτρέψετε πρωτού να μιλήσω περί του τελευταίου περασμού να πω ότι είναι στεφανωμένο κέρατο. Αγαπητοί μου, το κακόν, το δεκακόν, η στιγλό περί του οποίου μιλούν πάσα ηθική, νεοτέρα και παλαιότερα, κακόν, μία πραγματικότης που έχει τα σχρίζα της εις το βατορικό αμάρτημα, το κακόν, αγαπητοί μου, έχει ανάπτυξη. Το κακόν παρουσιάζεται τρεις κύκλους. Αν είχα ένα πίνακα, θα σας γράφησα τρεις κύκλους. Ένα μικρό κύκλο, ένα δεύτερο κύκλο μεγαλύτερο και ένα τεράστιο κύκλο. Ο πρώτος κύκλος τι είναι? Το κακό γίνεται, αλλά ντρέπεται που το κάνει ο άνθρωπος. Ντρέπεται. Η ντροπή σου με νίτσε το πάθος, αλλά ντρέπομαι. Αν μπορούσα να κρυφτώ κάπου να με δει κανένας, ούτε η γυναίκα μου, ούτε ο πατέρας, ούτε κανείς, ούτε η αστυνομία, σαν γελία. Όπως η Εύα, όπως ο Αδάμ που κρύβησαν. Είχαν ντροπή.
Και κρύφτησαν να μην τους δω. Δεν ήταν υποκρισία. Άλλη υποκρισία. Αλλά τρεπότανε. Αχ, να μην δουν τα άστρα και ο ουρανός. Και από όσοι εσείς που είστε εδώ, ομολογήστε ότι έχει διαπράξει αμαρτήματα. Αλλά δεν θέλετε να τα μάθει η γυναίκα σας. Δεν θέλετε να τα μάθει τα παιδιά σας. Να μάθει η κοινωνία σας. Κρατείτε μέσα ένα θλιβερό. Κρύβεται μέσα στα βάθη της καρδίας σας. Θα μιστε. Κρύβεται. Είναι εδώ. Και αλίμονας μισή εδώ. Εδώ. Και ιδίως τα γυναίκα σας εδώ. Που είναι το ωραιότερο καλλιντικό. Μάγουλο γυναικός που κοκκινίζει είναι ευλογημένο μάγαλο. Έζησε η εδώς αυτή το κοκκίνισμα των βαριών, των παρθένων, έζησε πλέον και αρετή. Πρώτα λοιπόν το κακό γίνεται κρυφά, έτσι μυστικά, δεν θέλει να το μάθει, το καταδεβαίνει, το καταδικάζει ο άνθρωπος. Μετά προχωρεί. Πόσο προχωρεί, βγαίνει έξω. Βγαίνει έξω στον δρόμο και στο πεζοδρόμιο. Αναφέρω ένα ανέκδοτο, προσπάθησα να το ξακριβώσω, με συγχωρείτε αν δεν μπορώ να το ξακριβώσω. Αλλά είναι γεγονός, η μνήμη μου σχετικός κρατιέται ακόμα λίγο παρόλα τα γεραματά. Διάβαζα στο βίο του Εφραίμ, αν δεν απατάει η μνήμη, ότι ο Εφραίμ, ασκητής μεγάλος, σπουδαίος, μελιστάλακτος, χρυσοστόμιο γλώσσα είχε ο Εφραίμ, ότι μια μέρα λέει του κόλλησε μια πόρνη. Λέει, πάτερ μου, λέει, εσείς δεν είστε άντρες, λέει, ελάτε να σμίξουμε, να κάνουμε την αμαρτία. Άφησε με, λέει, ήσυχο. Το ενοχλούσε, αλλά ο Εφραίμ ήταν σοφός. Λέει, πολύ καλά, ύστερα από την παράκληση που μου κάνεις, απεφάσισα να κάνω την αμαρτία. Και θέλω να σμίξω μαζί. Πολύ καλά, λέει. Α, λέει, χαίρο πολύ, θα σμίξω και εμένα ασκητή, λέει. Θα είναι νίκη για θριαμβός. Πολύ καλά. Αλλά θα σας προτείνω ένα όρο, λέει. Ότι την αμαρτία που θες να κάνουμε, θα την κάνουμε το μεσημέρι στην πλατεία της πόλεως. Κανείς εραστής δεν μου πει τέτοιο. Πτού να γαθείς παλιοκαλόγερε. Πτού να γαθείς παλιοκαλόγερε. Ναι. Και τότε ο σοφός Εφραίμ διδάσκουν οι διδάσκαλοι. Ε, γυναίκα μου, λέει, αν ντρέπεσαι να κάνεις την αμαρτία στην πλατεία της πόλεως, πώς δεν ντρέπεσαι να φτιάσεις την αμαρτία μέσα στο σύμπαν, όπου να πας, όπου να κρυφτείς, σε βλέπει ο Θεός. Προρώμη τον Κύριόν με ενωπιόν μου, μέσα λεφτό. Ναι, ναι, υπάρχει ένα μάτι που τα βλέπει όλα, ναι. Υπάρχει ένα αυτή που τα ακούει όλα, ναι. Υπάρχει ένα χέρι που τα γράφει όλα και αυτός είναι ο Θεός. Λοιπόν, τολμάει, βγαίνω στα έξω πλέον στον δρόμο. Είπε και ο Κοσμάς ο Ετωλός, τον ρώτησαν. Σαν να περνάμε όση ώρα, παιδιά, για να έχουμε. Λοιπόν, σας παρακαλώ, σας κρατήσω τρεις ώρες εδώ πέρα. Το κακό εξέρχεται πλέον, λέει ο Κοσμάς, τον ρωτήσαν τον Κοσμά. Προφήτης, διδάσκαλος, προφήτευσε πολλά πράγματα. Λέει, διδάσκαλε. Πότε θα έρθει το τέλος του κόσμου, είπε πολλά δείγματα. Μεταξύ των άλλων τι είπε, έκλεψε. Όταν δείτε τη γυναίκα γυμνή στον δρόμο, έφτασε το τέλος του κόσμου. Πού έβγαινε πρώτα η γυναίκα γυμνή στον δρόμο, τώρα βγαίνει γυμνή στον δρόμο, σημείο των καιρών. Αλλά προχωρεί το κακό με άλματα, με άλματα. Όταν πλησιάζει η εποχή του Αντιχρίστου, το κέρατον το στεφανωμένον, τότε πλέον το κακό δεν θα ντρέπεται. Να κρύβεται. Το κακό δεν θα εξαρκεται της πλατείας, αλλά το κακό θα βραβεύεται με βραβείο Νόμπελ. Και ο βραβεία του κακού είναι έσκατος όρος διαφθοράσεων. Θα βραβεύει το κακό. Αισθανοπαίνω το καθένα στεφανωμένο. Θα χειροκροτείται το κακό. Μάλιστα. Και αυτή είναι ο έσκατος όρος διαφθοράσεων. Θα επιτρέψετε αυτό το εστεμένο, τα κέρατα αυτά τα εσταμένα, να φέρω 3-4 παραδείγματα και θα φτάσω αμέσως στο θέμα που μας ενδιαφέρει απόψε. Διότι σχετίζεται αρρήκτως με τη ρόλη νομοθεσία. Λοιπόν, συμπτώματα τι αυτής διαφθοράς είναι οι Ρώμοι ή το Γενναίοι, οι ψηλοί άνδρες, εκ των οποίων κατήγεται και ο κατόνταρχος Ρωμαίος που είπε αληθώς και ευγενείς άνδρες και ποιητέ ήταν το κράτος του δικαίου. Είδε το Πιλάτος με τι αγωνία είναι αγκάστη να υπογράψει. Αθώσιμη, δεν βρίσκω καμία αιτία. Κι όμως η Ρώμη της αρχαίας Ρώμης, η Ρώμη των αιώνων που έφτασε στα άκρα της γης, η Ρώμη που ήταν αυτοκράτορα έπεσε. Πώς έπεσε? Από τις αμαρτίες, εξεφυλίστη. Φαινόμενο δε σύμπτωμα εκφυλισμού ήταν ο Νέρον. Περίεργο πράγμα, κάνω μια παρέκβαση. Διάβαζα το πρωί σε μια εφημερίδα ότι ο Γκορμπάτσοφ επέτρεψε να παιχθεί στη Ρωσία ο Νέρον. Σκοπίμως, εφυής είναι.
για να αποδείξει ότι ο Νέρον δεν ήταν μόνο στον πρώτο αιώνα, έζησε στις ημέρες μας 10 φορές χειρότερος από τον Νέρονα, ο Στάλιν. Θα λένε αυτοί. Και μαζεύεται κόσμος. Ρώσοι γεμίσανε τα αμφιθέατρα να δουν τον Νέρονα. Όχι το, διότι στο πρόσωπο του Νέρονα βλέπουν το δικό του Στάλιν, ο οποίος έστειλε χιλιάδες μάρτυρες. Εμαρτύρησαν. Και ο Φίλιος πόλεμος στην Ελλάδα, που υπεφέραμε 500.000, αυτό ήταν έργο δικότητα, αυτό παρεκκίνησε. Και σκοτωθήκαμε εδώ πέρα σε δύο παρατάξεις. Λοιπόν, ο Νέρον λοιπόν έκφυλο πρόσωπο. Έδιωξε τη γυναίκα την κανονική και τι επήρε, με συγχωρείτε. Επήρε ένα ωραίο νεανία. Και όχι μόνο τον πήρε τον ωραίο νεανία και τον είχε μέσα στα ανάκτορά του και τον περιποιεί το συνεχώς καθημερινώς και τον τάιζε με πουλιού το γάλα, αλλά μια μέρα παρουσιάστηκε ενώπιον ολοκλήρου του κόσμου ενός λαού εκφυλισμένου, ενός λαού ο οποίος δεν είχε φιλότιμο, ενός λαού ο οποίος ζήτη μόνο άρθρων και φιδάματα, και παρουσιάστηκε, τον κρατούσε αγκαζέ και τον χειροκρότησε όλοι οι Ρώμοι, που παλαιότερα θα τον λιντζάριζε. Βλέπετε πως καταπίπτουν τα έθνη. Σύμπτωμα το κακό στο πρόσωπο του Νέρονος ευραβεύτη από όλο τον ρωμαϊκό λαό. Θέτει ένα άλλο σύγχρονο. Είναι στην Αγγλία, και η Αγγλία δεν είναι το μικρό έθνος, ένδοξο έθνος. Διαβάστε την ιστορία του Κρόμβελ που έγραψε ο αείμνηστος πολιτικός, αγνός πολιτικός, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, αγνός πολιτικός, δημοκράτης αληθινός, πατριώτης φλογερός. Έγραψε το Κρόμβελ, να κλάψετε. Ένας Κρόμβελ πήρε την Αγγλία και οι στρατιώτες ήταν όλοι οι Απόστολοι. Ενώ τώρα, αν ψάξει τον ελληνικό στρατό, δεν θα βρει ένα στρατιώτη Ιεραπόστολο. Όλοι οι στρατιώτε ήταν ιεραπόστολικά πρόσωπα. Και έπεσε. Ήταν ο λαός της Βίβλου. Ο λαός που εσκόρπισε εκατοντάδες και εκατομμύρια και νέες διαθήκες σε όλο τον κόσμο. Έπεσε η Αγγλία. Πού έπεσε, ξέρετε, δεν έχω καιρό να σας περιγράψω την πτώση της Αγγλίας. Εκκληστικά φαινόμενα. Πείω ότι μια μέρα στη Βουλή, προ 20-30 ετών, εισήχθη νόμος, αντιχριστιανικός νόμος. Και ήταν όλοι εκεί να τον ψηφίσουν. Ένας μόνος σηκώθηκε όρθιος και διαμαρτύρηθηκε. Ο Μοντκόμερι, ο ήρωος της Ερήμου, ο νικητής του Ρόμελ, που υπηρέτησαν και ταξιαρχία. Είναι κανείς εδώ μέσα στο πλήθος που υπηρέτησε κοντά στη Ρήμινη, στα Ερήμους της Αφρικής μέχρι αυτό. Ο κομμάτι λέει: τι είναι αυτά που θα κάνετε, Άγγλοι, τίποτα αυτοί. Προδεύσαμε, λέει, προδεύσετε πολύ καλά. Τότε λοιπόν έφερε τα παράσημά του, ήταν γεμάτος παράσημα, τα πήρε τα παράσημά του και τα εξφεντώνησε δεξιά και αριστερά με στην βουλή των ανηθίκων και φαύλων Άγγλων και είπε: ντρέπομαι γιατί είμαι Άγγλος. Μάλιστα, σημείο εκφυλιστικό αυτό. Μάλιστα, έτσι είναι. Και τώρα τελευταίος στην αυτή, θέτε, ας αφήσουμε την Ρώμη και ας αφήσουμε την Αγγλία και ας έρθουμε στην πατρίδα μας, την αγαπημένη πατρίδα, τη μαρτυρική μας πατρίδα. Που την πονούμε την πατρίδα. Επιτρέψατε μια παρέκβαση. Τώρα που ήταν έτοιμο στην επιτροπή, μια επιτροπή δε συνεδρίασε να κρίνει, λέει, και κατά πόσο πρέπει να προβληθεί η ταινία. Ένας νεαρός, δεν ξέρω αν ήταν εδώ ένα νεαρός, δεν το ξέρω, νεαρός, με κάτι άλλα παιδιά πήγαν να διαμαρτυρηθούν απ' έξω. Ταραχθήκαν οι κύριοι, τα μέλη της επιτροπής, και βγήκε μια κοκόνα έξω, λέει: τι κάνετε εδώ πέρα, κορόδευε. Λέει: κοκόνα μου, λέει, κυρία μου, λέει, το χώρο που πατάς είναι ποτισμένο με αίμα ηρώων και μαρτύρων. Άμπα, λέει, αυτά τα κόκκαλα βγαλμένα. Κορόδευε. Λοιπόν, εδώ στην Ελλάδα, εκφυλιστικά, παρακαλώ, σημειώσατε. Κάνετε υπομονή, εισερχόμαστε στα βαθύτερα των υδάτων. Και παρακαλώ, αν προσέξετε, ομιλούμε ενώπιον Κυρίου. Λοιπόν, το πρώτο είναι ότι εδώ στην πατρίδα μας πρώτα, ότι στην πατρίδα μας δεν υπήρχε μέσα, ήτανε οι άνθρωποι, μια γυναίκα και ένας άντρας, πέραν τούτου, σε και μόνον και ονίως, ήταν ο σύνδεσμος της γαμικής συζεύξεως. Τώρα τι συμβαίνει. Συμβαίνει λοιπόν ότι διαλύθη πλέον αυτός ο ιερός δεσμός των αυτών και παρουσιάστηκε πλέον διάλυση της οικογενείας. Και τώρα πλέον, προχθές που δεν είναι πολύ καιρός, ιδρύθη μέσα στην Αθήνα, δεν είναι πολύ καιρός, σωματείων ομοφιλοφίλων.
Και στο σωματείον αυτών είναι και επίσημα πρόσωπα και παίζουν σπουδαιότερο ρόλο. Καταγγέλλεται δε δημοσίως από εφημερίδες ότι και ένας γραμματεύς του Υπουργείου της Παιδείας είναι ομοφυλόφιλος. Λοιπόν, σημείο παρακμής και παραπτώσεως. Και αυτοί τώρα ζητούν να ψηφίσουν νόμο, ομοφυλόφιλοι αυτοί ζητούν. Οι ομοφυλόφιλοι δημιουργούν τίτλο σεισμών μέσα στην πατρίδα μας. Και ακούστε, ακούστε τώρα. Δεν είναι πολύ καιρός που μέσα στην Αθήνα πέθανε ένας λοχίας, ο οποίος επάνω στο Μοράβα επήρε αριστείον Ανδρείας και ύψε την Ελλάδα μέχρι τα άστρα του ουρανού. Απέθανε. Στην κηδεία του ούτε υπουργός στρατιωτικών, ούτε υπουργός εσωτερικών, ούτε κυβέρνησης, ούτε κανείς. Μόνο οι συγγενείς ήταν κοντά στο θέατρο να κλάψουν τον ήρωα της Πίνδρου, τον ήρωα των μεγάλων βουνών της πατρίδας μας που πήρε την Ελλάδα και την Ουσιαστά. Με το λίγο πεθαίνει. Με το λίγο πεθαίνει, παρακαλώ, ένας ομοφυλόφιλος. Δεν αναφέρω το όνομά του, είναι τεθνικός πλέον και σέβομαι τη μνήμη. Ένας ομοφυλόφιλος, συγγραφέας, λογοτέχνης, εξάδελφος πνευματικός ή αδερφός πνευματικός του κυρίου Κατζαντζάκη. Λοιπόν, ναι, αυτός πεθαίνει, αυτός πεθαίνει. Που εγύριζε στους δρόμους με στην Ομόνια με γυναικεία ρούχα και οργίαζε. Και στην κηδεία του όλοι οι εκπρόσωποι των κομμάτων και τον στεφάνωσαν με 100 και πλέον στεφάνια. Μου έλεγε ο αγαπητός εν Χριστώ αδελφός, λίγαν αγαπητός, σεβασμιότατος Μητροπολίτης Θύρας Παντελήμων Σεμνός, κληρικός και σεμνός και συμψηφί και μαζί στον αγώνα αυτόν που διεξάγομαι. Είναι και επίσκοπος κάτω στη Νιώ, κάτω στα νησιά αυτά, τα αέρια που τα εμόλυνε ο τουρισμός, νησάκια ευλογημένα, νησάκια του Θεού, νησάκια που καΐσαν μέσα, άγιοι άνθρωποι κατοικούσαν. Όταν τα σκέφτομαι τα νησάκια από τα οποία κατάγομαι, δακρύζω, δακρύζω. Λοιπόν, εμολύνθησαν τα νησάκια και έφτασαν στο νησάκι αυτό Σουηδέζες. Και στην πλατεία της, εκεί στην πλατεία του νησιού, δυο Σουηδέζες ξεγυμνωθήκανε τελείως, τσίτσιδο τελείως και ελεσβίαζαν δυο γυναίκες ελεσβίαζαν και χειροκροτούσαν όλοι οι ξένοι και μαζί με αυτούς απαθείς εθεόντο το δράμα αυτό οι ντόπιοι σημεία το κέρατο, το δέκατο κέρατο στεφανώνεται. Να, βλέψη αποκάλυψης. Να, αυτό θα πει. Στεφανώνεται. Δεν είναι πλέον κρυφά, δεν είναι πλέον στους δρόμους, αλλά στις πλατείες στους δρόμους στεφανώνεται το κεφαλαίο κεφαλές. Μάλιστα. Μπαίνουμε τώρα στο δυσκολότερο σημείο και παρακαλώ να προσέξετε. Στην παλιά μας εποχή έψαχνα τη Μητρόπολη, τα αρχεία της Μητροπόλεως. 100 χρόνια στην εκατική μου Μητρόπολη διαζύγιο δεν βγήκε. Διαζύγιο δεν βγήκε. Μόνο το φτιάρι του νεκροθάφτου εχώριζε το ανδρόγυνο. Τώρα το είπε ο Κοσμάς ο Ετωλός. Επροφήτησε ο Κοσμάς ο Ετωλός με τα αυτόματα, με τα συνετικά που εγωνίστηκαμε πολύ ισχυρά και προεπρόκειτον και μας παραπέμψανε. Δεν υπέγραψα εγώ διαζύγιο. Συνετικό διαζύγιο και αυτόματο διαζύγιο δεν υπέγραψα. Και όχι μόνο και εγώ και άλλοι αρχιερείς τίμοι, αλλά έφτιασε ο Μακαρίτης ο Σταμάτης παρακαμπτήριων οδών και υπογράφονται στα γραφεία της Ιεράς. Αλλά άλλο θέμα αυτό. Ρώτησα τον Κοσμά, πού τη συντέλεια του κόσμου, και είπαν. Τι είπαν ο Κοσμάς. Θα έρθει η ώρα, είπε ο Κοσμάς, ο μεγάλος προφήτης και διδάσκαλος του γένους μας. Αείνιστος Ανίρ, τι είπε, ότι θα έρθει η μέρα που οι άντρες θα αλλάζουν τις γυναίκες σαν το πουκάμισό τους. Και οι γυναίκες θα αλλάζουν τον άντρα τους σαν τις ρόμπες των. Φρίκη κατάσταση. Παλαιότερα δεν ανήκω σε κανένα κόμμα. Επιτρέψατε με 50 χρόνια νομίζω έφυσα όλους σας ότι δεν ανήκω σε κόμματα. Ομιλάω υπεράνω των κομμάτων. Πάνω από μια οπτική γωνία του απείρου σύμπαντος. Εσπέτσιες ετερνιτάτες όπως λέγει ο Ιερός Αυγουστίνος ο μόνιμο Άγιος. Συνεπώς μην παραξηγήσει κανείς. Και όσοι θέλουν να αυτόσουν, ας διαβάσουν ένα βιβλίο μου τον έλεγχο. Δηλαδή τα 50 χρόνια το κακό το ήλεγξα.
είτε στα ανάκτορα, είτε στα σκαλίβας, είτε στους φτωχούς, οπουδήποτε είπε δικτατορίας που παραλίγο να με εγκλήσουν μέσα στα φυλακάς και να με στείλουν στα φαρμακομεία και να με εγκλήσουν, το καλό τον έλεγξα όπως μπόρεσα με όλη την δύναμη της ψυχής μου. Έχουν βάση και κριτήριον το ιερόν και Άγιον Ευαγγέλιον. Δεν μισώ κανένα. Κανένα δεν μισώ. Αλλά η άλλη πάλι κάτι που μισώ είναι η πλάνη, είναι η αμαρτία, είναι το σκάνδαλο των δημόσιων. Όπως ο γιατρός αγαπά τον ασθενή, αλλά μισεί την ασθένεια, έτσι και εγώ αγαπώ τους ανθρώπους, σε οδήποτε παράταξη να είναι, αλλά μισώ το σκάνδαλο των δημόσιων. Τα λέγω αυτά διότι θέλω να σας πενθυμίσω ένα πράγμα. Αείνιστος βασίλισσα, η Ρωσίδα Όλγα, αγία γυναίκα, που έκτισε το νοσοκομείο και πήρε τη νύχτα ως νοσοκόμος και περιποιείτο τους ασθενείς. Και άγνωστος λέει, ποια είναι αυτή που έρχεται εδώ, και την βασίλισσα των Ελλήνων. Ρωσίδα Αγία, με 8 παιδιά. 8 παιδιά είχε. Άγια. Δεν ανήκω ούτε στο ένα, ούτε μην υποψιαστεί, το λέγω, γιατί η Ρωσία, οι Ρώσοι κομμούνες είναι, αλλά τιμούνε τους τσάρους, τιμούνε τους προγόνους. Εδώ πάνε να σβήσουμε τα ονόματα εκείνα απλώς και μόνον διότι είναι βασιλείς. Όχι. Υπάρχουν και βασιλείς, υπάρχουν και πρόσωπα άγια. Η Αόλγα ήταν μια αγία γυναίκα. Λοιπόν, αυτή δημιούργησε μεγάλο επεισόδιο. Κάποιος ισχυρός της ημέρας εκείνης τόλμησε, διέλυσε τον γάμο του και είχε την αξίωση σε μια δεξίωση των ακτόρων να πάει η ανδροχωρίστρα η γυναίκα του. Όχι, είπε, όχι, δεν θα μπει μέσα. Και δεν ήθελε να μπει μέσα στα ανάκτορα. Την έκλεισε. Και όχι μόνο η Ρωσίδα η Αγία, και κάθε γυναίκα απέκλειαν. Δεν επέτρεπαν να έχουν κοινωνικά σχέσεις μέσα με τις διάφορες ανδροχρίστριες, οι οποίοι προτιμάτερο να γκρεμίσει μια εκκλησία παρά να χωρίσει ένα ανδρόγυνο αγαπημένο. Είναι έγκλημα των εγκλημάτων. Ταύτα λέγω. Λοιπόν, τώρα σας παρακαλώ ησυχία να με ακούσετε. Αισιόπισα μέχρι την ως, διότι έχω μια αρχή. Το καλάμι είναι όταν είναι όρθιο το χτυπώ. Όταν πέσει δεν το χτυπώ, το συμπαθώ. Έχω αυτή την αρχή. Και διαβάστε τον έργο να δείτε ότι όταν ήταν στο ύψος της δόξης των, τότε τους εκτύπησα. Όταν γίνανε αυτά, συμπαθώς έχω προς αυτούς. Όταν η δακτωρία ήταν στο ύψος των, τότε την εκτύπησα δημοσία. Και υπέστη των διωγμών εκείνων. Και πώς σώθηκε, διότι συμπαριστάθη ο λαός της επαρχίας μου. Σύσσωμος ο λαός, με κίνδυνο να συλληφθεί. Και είπε τότε ένας δικτάτορας, ο Πατακός, ότι σε όλη την Ελλάδα κυριαρχούμε μόνο στον ομό Φλωρίνης, δεν κυριαρχούμε εμείς, αλλά κυριαρχεί ο Καντιώτης. Τα λέγω λοιπόν αυτά και εισέρχομαι τώρα στην ουσία. Το Σάββατο κλάψε Ελλάδα, κλάψε Ελλάδα, κλάψε πρόγονοι και μάρτυρες και άγγελοι, κλάψτε. Το Σάββατο υποδοχή μεγάλη στην Ελλάδα. Το Σάββατο... Σας παρακαλώ. Το Σάββατο μήπως έρχεται κανένας ήρωας των Βαλκανικών πολέμων. Μήπως έρχεται ο Κοντήλης και ο Πλαστήρας. Μήπως έρχεται ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ο μεγαλύτερος πολιτικός που ήρθε από, από τις συνθήκες των Σαρβρών και έφερε την Ελλάδα των δύο Υπήρων και των πέντε θαλασσών. Μήπως έρχεται και προετοιμάζεται μια υποδοχή ανεφρουγουμένου. Το 10ο χέρετο στεφανώνεται. Το χέρετο στεφανώνεται. Ομιλώ σαφώς και περιφράστος ότι έχει δίπλα του μια ανδροχωρίστρα. Διεφώτισα, είδες τη Μαργαρίτα, τη χτυπήσαμε τις ημέρες της δόξης της. Τώρα που είναι καλά, μη συντριμμένων, τη συμπαθούμε. Και αυτή η κυρία τώρα κλαίει και αναστενάζει, διότι μια ανδροχωρίστρα εχώρισε την όμον από τον όμον σύζυγόν της των αυτών. Έρχεται λοιπόν ο ήρωας. Και τι περιμένουμε, θα έχει δίπλα και την μετρέσα του, την παλακίδα του. Λοιπόν, ναι, την παλακίδα του. Το χέρετον εστεφανωμένο. Και ετοιμάζονται, λέγει, οι λαλιώτε και οι άλλοι γενεά, καθώς γράφουν εφημερίδες, θα ανάψουν, λέει, κλάψε Ελλάδα, κλάψε Ελλάδα, 500 κεριά θα μιλώσουν ανάψω σαν η Ανάσταση Κυρίου. Σημείων, ζει το η Ρώμη που υποδέχτηκε τον Έρωνα, ζει η Αγγλία που ζει ο Κφίλιμος. Το είδατε λοιπόν ότι το χέρι των εστεφανωμένων, αλλά ομολογώ μία πικρά αλήθεια. Θα ήθελα κάποιος που συνδέεται, δεν τον κατηγορώ, δεν κατηγορώ. Ο Σεραφείμ συνδέεται με αυτόν. Ανεβαίνει και κατεβαίνει στο καστρί.
σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, όχι, μην κατηγορώ, δεν κατηγορώ, δεν έχω διάθεση. Γιατί και αυτός τώρα έχει κάπως αλλάξει, δεν είναι όπως είναι. Λοιπόν, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Θα ήθελα λοιπόν ο μακαριότατος, ο συκτιστές αιώς του, να επισκεφθεί το καστρί και να φωνάξει και θα αγίαζε η γλώσσα του. Θα αγίαζε η γλώσσα του. Η θάρρος έχει, δεν είναι του Ζέρβα, είναι πολεμιστής, θα πούμε την αλήθεια, δεν μου λέμε ορισμένα πράγματα. Λοιπόν, και να πει στον Σπύρο, στον φίλο του, να πει, να φωνάξει τη φωνή του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, όπως είπε στον Ηρώδη, να πει, ούχε αξεστήσει, κύριε Παπανδρέου, έχει γυναίκα, την διαφθορμένη αυτή γυναίκα, τις οποίες αποφρέω, ούχε αξεστήσει, οι μάρτυσες, οι δίκησες τη γυναίκα σου, οι δίκησες τα παιδιά σου, οι δίκησες την Ελλάδα, μας έκανες ρεζίλη, παγκόσμιο ρεζίλη. Όσο και αν προσπαθήσεις, εγώ ως αρχιεπίσκοπος και αν ακόμα 100 διαζύγια σου διώξουνε οι αρχές και εξουσίες του σκότου, του αιώνος δούτου, 100 διαζύγια, εγώ τα σκίζω τα διαζύγια αυτά και δεν σας στεφανώνω εις αιώνα αιώνος. Αυτό έπρεπε, αλλά επειδή δεν το είπε, τολμώ εγώ, ο γέρον επίσκοπος της Φλωρίνης που ευρίσκομαι εδώ, συνεπής εις την όλη μου ιδεολογία και εις την όλη μου τακτική και φωνάζω, κύριε Παπανδρέου, δεν επιτρέπεται να χωρίζεις τη γυναίκα σου. Δεν επιτρέπεται, διότι είναι άσχος. Το φωνάζω και το γράψω και το τονίσω εις το Πανελλήνιο. Και συνεπώς, το κέρατον είναι στεφανωμένον. Περιμένω, στεφανωμένον. Πρέπει όμως να ομολογήσω και μια πικρά αλήθεια. Προ 100 χρόνια, προ 200 χρόνια τέτοιο πράγμα δεν γινότανε. Δεν φταίει μόνον εκείνος, φταίει και όλοι οι τριραίωσα. Εκφράζομαι ψυχολογικώς και όσοι είναι γράμματοι με καταλαβαίνουν. Εκφράζεται, φταίει και η περιραίωσα ατμόσφαιρα της πατρίδος μας. Και όταν λέγω περιραίωσα, όπως το είπε ο Διακογιάννης, ένας δυνατός αρθρογράφος, το καλό του που είναι καλό. Και λέγει εκεί πέρα αυτός, ρε λέει, τι φωνάζεται λέει. Τι είπε αυτός, τι φωνάζεται. Καλά λέει, τι. Είπε αυτός μια αλήθεια μεγάλη. Τι είπε. Ότι 20% οι Έλληνες, τόσο φτάσαμε. Είναι διαζευμένοι μες στην Αθήνα. 15 με 20 είναι διαζευμένοι. Ναι. Άλλοι 15 με 20 έχουν μπλεξές, ετοιμάζονται να πάρουν διαζύγια. 20 και 20, 40. Και άλλοι έχουν τις γκομενές του. Λοιπόν, συνεπώς, βρίσκονται το αυτό κρίματι και πώς να βρίσκονται το κρίματι, δεν υπάρχει πλέον διάθεση και λένε ανεδέστατα, λένε μπράβο, καλά κάνεις, άντρας είσαι! Έσχος, έσχος! Και τώρα εισέρχομαι στο κύριο θέμα, θα προσιάσω το κέρατον, δεν φεύγω από την ιδέα. Ο λόγος μου έχει συνειρμό και συνάπεια και βαδίζω επί συστήματος με τις παρεκβάσεις που κάνω και λοιπά. Αλλά κουράστηκα λιγάκι. Τώρα πώς θα κάνουμε τώρα. Α, εσείς τώρα. Λοιπόν, τώρα καθίστε. Θα κάνουμε λίγο κουράγιο. Λοιπόν, σκέφτομαι αυτούς που να παίξω στο πεζοδρόμιο. Διακόπηση στην κοινωνία. Τους θαυμάζω. Όρθιοι παρακολουθούν. Λοιπόν, τώρα. Τέλος. Το κέρατον εστεφανωμένο πλέον, με χιλιάδες στεφάνια. Ποιο είναι το χειρότερο από όλα τα εγκλήματα τα οποία διαπράττουμε εμείς οι Έλληνες και έχουμε το ρεκόρ της βλαστημίας, είναι η βλαστήμια περί της οποίας έγραψα και εξέδωκα και βιβλίο, το οποίο εξυντλήθη ότι περί της βλαστημίας. Λοιπόν, λέει ο Κοσμάς, ο Αιτωλός, ωραία πράγματα λέει. Προφήτευσε ο Άγιος Κοσμάς, μια προφητεία. Περί των Εβραίων, τι είπε, λέει, γιατί μόνο Εβραίοι έτσι υβρίζαν τον Χριστό και λέγει, τον ευρύσεις λέει τη μάνα μου, τον πατέρα μου, εμένα μου κόψει τα αυτιά, να μου βγάλεις τη γλώσσα, ξέρω εγώ, να με κάνεις ανάπηρο, σε συγχωρώ, να βλαστημίσεις τον Χριστό και την Παναγιά μου, δεν έχω μάτια να σε δω. Ρε Κοσμά, το λέει, έλα πάλι, αναστήθω του τάφου σου, πέρα από το τεμπελένι που είναι τα ιερά σου λείψανα, κι έλα μες στην Αθήνα να φωνάξεις με τη φωνή σου την Αγία, την προφητική Αγία. Εσείς
πως κάθεστε και βλέπετε μια ταινία όπου ο Χριστός υβρίζεται ως τον ουδέποτε άλλοτε εις τον αιώνα των αιώνων. Πως έχουν μάτια, πως έχουν μάτια και τον κοιτάζουν, τον κοιτάζουν. Εν πάση περιπτώσει, δεν λέγω τίποτα, δεν αναλύω το αυτό. Έχω βγάλει ένα βιβλιαράκι και εκεί παρουσιάζω, φτάνει αυτό μόνο. Διότι να πω πως λέει το Χριστό, θα ρυπάνω τα σακουά σας, θα σας λυπήσω μέχρι δακρύων. Όσοι θέλουν, ας διαβάσουν ένα βιβλιαράκι που εξέδωκα, ο Κατζατζάκης ο Αντίχριστος, και θα τα δουν. Και φτάνει μόνο αυτό το σημείο. Ήβρισε το Χριστό ως ουδέποτε άλλο. Ποιε αντίδρασεις, πάμε στην αντίδραση. Πάμε στην αντίδραση. Η αντίδραση είναι ότι είναι ευτύχημα ότι είναι ξέπειλο, ξέλιπε εν γενεά των πιστών. Είναι ευτύχημα ότι στην Αγγλία και οι Γάλλοι, ευγενείς είναι οι Γάλλοι. Ευγενείς διαμαρτυρηθήκαν στο Παρίσι, τρομερά διαμαρτυρηθήκαν. Ρίψανε βόμπες, ρίψανε αυτά. Και αυτό πολύ. Διαμαρτύρηκαν στην Ιταλία, διαμαρτύρηκαν στην Αμερική, στην Αυστραλία πέρα. Παντού όπου υπάρχει, διαμαρτυρήθηκαν όλοι αυτοί. Και όλοι έχουν στραμμένα τα μάτια τους στην Ελλάδα. Τι θα κάνει η Ελλάς! Τι θα κάνει η Ελλάς! Δόξα τω Θεώ! Η Ελλάς έδωσε παρόν! Και προς τιμήν πρέπει, γιατί υπάρχει ένα όνομα που μας συγκινεί βαθύτατα. Βαθύτατα, εγώ σας λειτουργώ. Αναφέρω το μαρτύριο του λαού αυτού και μας συγκίνει βαθύτερα ότι το πρώτον όχι, ιστορικόν όχι, ανώτερο από το όχι των υψηλών ωραίων μας, το όχι, όχι δεν θα επιτρέψουμε να παιχθεί η ταινία, είναι η Κύπρος, σηκωθείτε όρθιοι και χειροκροτήσατε. Εκεί όμως υπάρχει ένας αρχιεπίσκοπος Λεβέντης που όταν σκέπτοντο να παρουσιάσουν την ταινία, εκκάλεσε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και του λέει «Κοίταξε καλά, κοίταξε καλά, μη προβάλλε το έργο αυτό, θα ξεσηκώσω όλο τον λαό». Και δεν έξερε και απειγορεύθη. Συμφωνία κυβερνήσεως κλπ. Απειγορεύθη. Έβγε Κύπροι αδερφοί, έβγε! Λένε καλά. Καλά, λοιπόν λένε ότι τάχατες δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, υποκριτέ και φαρισαίοι, το δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε, είναι ελεύθερη η καταργία, η ελευθερία στην Ελλάδα, η χώρα της ελευθερίας, του μεγαλείου. Είναι ψέμα αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, αναφέρω προλίγου ένας εκλεκτός δικηγόρος των Αθηνών, ο οποίος δεν αποκλείται να παρών εν μέσω ημών και ο οποίος έγραψε θαυμάσιο άρθρο στην ελευθεροτυπία. Ο λίγο προτού να ανεβώ εδώ, μου έδωσε υπόψη ορισμένα στοιχεία, τα οποία και τα επαναλαμβάνω εγώ, τα οποία και τα ήξερα, αλλά τα είπε πολύ καλύτερα, είναι τα εξής στοιχεία. Στη Ρόδο, στο νησί, πάμε σε άλλο νησί. Εκεί μια αγγλική εταιρεία, αγγλική κινηματογραφική εταιρεία, ήθελε να γυρίσει μια ταινία και νομίζει η Ρόδο κάτω από τους Τούρκους. Στην Ενετοκρατία. Και ξέρετε που καλά στη Ρόδο, σε επισκεφτήκα τη Ρόδο, έχει επάρξει, έχει ένα φρούριο. Και για να γυριστεί αυτή η ταινία χρειάζεται προπαρασκευή. Και ανεβήκαν επάνω αυτοί οι ηθοποιοί, επάνω στις επάρξεις, κύψαν σημαίας τούρκικες. Και μόλις το πήρε ο λαός εκεί, πήρε τις καμπάνες, πήρε χτύπησε καμπάνες και πετροβολήσανε και τους ρίξανε από πάνω από τις επάρξεις. Έβγε στους Ροδίους, είναι Ρόδοι εδώ, έβγα τους. Και έτσι αναγκάστη η κυβέρνηση και απειγόρευσε την προβολή αυτής ταινίας. Δεύτερο παράδειγμα. Εκεί στη Δράμα, όπως ξέρετε, ένας απέσιος άνθρωπος, στρατιώτης ήταν, σκότωσε γυναίκες, σε τεμάχησε, 4-5 γυναίκες, τέρας. Και έγινε δικαστήριο και μέσα στο δικαστήριο αυτές άντρες που δεν θέλουν να τους ονομάσω άντρες, τον χειροκροτούσανε έχοντας κακία εναντίον της γυναικός διάφορα πράγματα. Και θέλησε να κάνει ταινία να κάνει. Και μόνο ότι τόσοι άντρες τον χειροκροτούσανε
Το κέρατον εστεφανωμένον. Το κέρατον εστεφανωμένον. Το κέρατον εστεφανωμένον. Ω γραφή, σε πιστεύω. Θαύμα. Εστεφανώθη το κέρατον εκεί, μέσα στο κρατήριο, και θαύμασαν και οι πόροι της Αγγελής και άλλοι μέσα αυτό. Λοιπόν, μετά ήθελε να το κάνει, να το γυρίσει, να το κάνει, πήρε θάρρος μια εταιρεία ελληνική να το κάνει ταινία, να γυρίσει ταινία, κινηματογραφική ταινία. Και όταν πλέον επρόκειτο να τελεί, λόγω της αντιδράσεως του λαού, λόγω ιδίως λόγω αντιδράσεως των φεμινιστικών κύκλων, και λόγω ενώ ένα τηλεφώνημα έφτασε και σταμάτησε. Ένα τηλεφώνημα έφτασε και σταμάτησε. Ου Ματαιώτης Ματαιωτήτων, η Μαργαρέτα τηλεφώνησε από το Καστρί. Αυτή είναι η λογοκρισία. Αυτή απειγόρευσε, εντέταξε και σταμάτησε αυτή. Τρίτο. Επίσης, μια άλλη ταινία, τα Καμάκια, που ήταν και αυτή προβλητική εναντίον της γυναικός, και αυτή δεν έγινε, δεν τολμείται να παρουσιαστεί. Λοιπόν, θέλετε τώρα ένα άλλο. Απειγόρευσαν. Αυτό έχουμε να κλάψω. Εδώ έχουμε να κλάψω. Βλέπετε αυτό, ένα τέτοιο βιβλίο βγήκε που μετεφράστη εις όλες τις γλώσσες σχεδόν. Και έκλαψαν μάτια κλάψανε. Έκλαψε και ο Ρίγκαν ακόμη. Και διδάχθη ο Ρίγκαν και είπε ο Ρίγκαν παρησία, με συνεκρόνησε το δράμα της Ελλάδος. Ένα παιδάκι στην Ήπειρο, μικρό παιδί, σκότωσαν, δεν το μιλούμε εκμίσους, σκότωσαν τότε στον άγριο εμφύλιο πόλεμο, ή σήμερα το όπως θα το ονομάζεται, το σκότωσαν την μάνα του, μια χρυσή μητέρα. Και έφυγε έρημο και πήγε έξω στο εξωτερικό και σπούδασε και έγινε άριστος δημοσιογράφος και είπε «Μάνα μου, θα σε ζωντανέψω». Και ήρθε εδώ στην Ήπειρο και κάθισε και πήρε πληροφορίες και έβγαλε ένα βιβλίο «Ελένη Κατζογιάννη». Ελένη Κατζογιάννη. Ένας Ρίγκαν το διάβασε και έκλαψε. Και είπε, αν έχουμε συμφωνία με τον Κορκοτζάβε, συνετέλεσε αυτό το βιβλίο. Εδώ στην Ελλάδα ήθελαν να το γυρίσουν ταινία που θα έκλαιγαν πάντα τα μάτια. Αλλά επειδή το βιβλίο αυτό έφυγε το δόγμα, το μεγάλο δόγμα της λύθης των εγκλημάτων, αυτό το, η ταινία αυτή απειγορεύτη να προβληθεί στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν ψεύδονται. Θέτει και ένα άλλο ακόμα τελευταίο, το οποίο είναι με τελευταία στιγμή, με ένα σημείωμα. Τι τελευταίο σημείο? Ότι οι μουσουλμάνοι των Παρισίων στη Γαλλία, λοιπόν, είπανε πολύ καλά έκανε η Καθολική Εκκλησία και απειγόρευσε την προβολή της άθλης ταινίας. Δεν είμαστε εμείς χριστιανοί, αλλά εμείς μάθαμε το Κοράνιο να σεβόμεθα τον Χριστό που είναι μεγάλος προφήτης. Τώρα, λίγα λόγια και τελειώνουμε. Η αντίδραση. Καλά, παιδιά. Καλά. Σας υπακούω. Αν μείνω όμως επάνω εδώ πέρα, ας μείνω. Καλά. Λοιπόν, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα αντίδραση. Η Εκκλησία εδώ, η Ελλάς, πώς αντέδρασε η Εκκλησία? Οφείλω να σας πω τα εξής. Είμαι συνοδικός μέλος και θα σας πω την αλήθεια. Το θέσαμε το θέμα ενώπιον της Ιεράς Συνόδου. Εγώ, ο Σεβαστιανός και ο Άγιος Αντιπρόεδρος εδώ που είναι ο Άγιος Σίδερο Κάστρο. Το θέσαμε και ομιλήσαμε. Όλοι πρέπει να ομολογήσω ότι όλοι τα παιδοκίμασαν. Και ο Αρχιεπίσκοπος και αυτός ομίλησε σκυρά για αυτό το έργο. Και όλοι βγάλαμε και αποφασίσαμε. Και εγώ επρότεινα, αλλά δεν θέλησαν να μας ακολουθήσουν στα σκυρά μέτρα όπως τα χαρακτηρίζανε, τα μέτρα τα οποία υποδείξαμε και τα οποία θα ήταν αποτελεσματικά. Και αποτελεσματικά ήτανε, δεν κατηγορώ κανένα, διότι όντως και εγκύκλιοσε βγήκε και διαβάσει όλες τις εκκλησίες και η φωνή του Κυρίου 400.000 κυκλοφόρησε και άλλες διαβήματα γίνηκαν στην κυβέρνηση και λοιπά εν μέσω, αλλά δεν αρκεί αυτά.
Εμείς σε προτείναμε και είπαμε. Σας παρακαλώ πολύ. Σας λέω όλη την αλήθεια. Γιατί τι λέω πάνω και το ρητό. Α, ξέχασα να σας πω. Όταν χτίζαμε αυτή την αίθουσα, περνούσε ένα πτωχαδάκι, ευλογημένο πτωχαδάκι. Τι διαμάντε έχει ο λαός. Όσο κατεβαίνουμε την πυραμίδα, τόσο βρωμιά. Αλλά όσο κατεβαίνουμε την κοινωνική πυραμίδα, αδάμαντες υπάρχουν, συγκινούμε όταν τους βλέπω. Ένα πτωχαδάκι οδοκαθαριστής, Μπαρμπαμίτσος τον λέγω, δεν ξέρω αν ζει, θα είναι πολύ γέρος. Σκούπισε το παιδί εδώ το δρόμο. Λέει, τι χτίζεις αυτού πέρα, πάτερ, χτίζω μια αίθουσα, χτίζομαι. Καλά, τα λέει αλήθεια αυτή η αίθουσα. Θα προσπαθήσουμε, λέει αλήθεια, να μην πούμε ψέματα στο λαό. Πολύ καλά, αύριο θα σας φέρω ένα ρητό. Σκουπιδιάρης τώρα αυτός. Και μου έφερε αυτό το ρητό. Διαβάστε το! Εσείς χειροκροτείτε, αλλά να μην έχω μια περιπέτεια, κανείς από εσάς δεν θα είναι στην περιπέτειά μου. Πάντας θα με εγκαταλείψουν. Λοιπόν, καλά, εν πάση περιπτώσει, συνηθίσαμε. Λοιπόν, συνεπούσαμε. Είπα στον Αρχιεπίσκοπο, δεν αρκεί να αυτά. Λέγω, εγώ πρέπει να αντιδράσω με κατ' άλλον τρόπο. Αντιδράσω με στεναρός. Αντιδράσω με μύχες αντιρρήσεις, λένε μη παρά αυτό κλπ. Λέω, ακούσε μακαριότατε, υποψήφιος Αρχιεπίσκοπος δεν είμαι. Ένας τάφος με περιμένει, μόνιμος θρόνος της ζωής μου πλέον, στον τάφο. Λοιπόν, αλλά τώρα που σας λέγω δεν έχω διεκδικήσεις, ούτε προσπαθώ να διεργήσω πατρίας εναντίον του προσώπου σου. Είσαι ο επίσκοπος, ο αρχιεπίσκοπος. Ζητώ όμως να μου δώσεις δύο μέρες να έχω εξουσία στην αρχιεπισκοπή σου. Και μέσα σε δύο μέρες... και ρώτησαν κάποιος, λέει, τι θα κάνεις, θα κάνω, έχω πρόγραμμα. Αφού θέλετε να το μάθετε, να σας το λέω. Αρχίστε ένα βίντεο, παίζανε καρναβάλια. Και όταν έβαλε έναν παπά επάνω στο καμπαναριό και τον έκλεισε και του είπε, όταν περνούν τα άρματα, την αυτό κλπ, θα χτυπήσεις νεκρικά την καμπάνα σαν μεγάλη Παρασκευή. Περούσαν τα άρματα. Ρωτήστε να τι έγινε. Μόλις αχτίσανε, έχουμε λαό, έχει ρίζες ο λαός μας. Μόλις αχτίσανε και χτυπούσαν νεκρικά οι καμπάνες σε μεγάλη Παρασκευή, σταυροκοπήθηκαν και κατεβήκαν από τα άρματα. Και εδώ λοιπόν, εάν χτυπούσαν οι καμπάνες εδώ, γιατί υπάρχουν οι καμπάνες. Λοιπόν, πρώτο, δεύτερο, χίλιοι παπάδες έχει. Κάθε παπάδες όλοι θα φέρουν από 100. Και θα διαμαρτυρηθούμε εντονότατα. Και τρίτον, το σπουδαιότερο απ' όλα, θα βγάλουμε αφορισμό. Θα αφορίσουμε. Λοιπόν, τότε λέω θα λυθούν, τότε θα γίνει. Αντιλαμβάνονται, λέω, το ήπιον κλίμα το οποίο επικρατεί μέσα στην εκκλησία και δεν τολμούμε τα μεγάλα και υψηλά και δι' αυτού τολμούν και προκαλούν τα ζητήματα τα αυτά. Δυστυχώς δεν σηκούστη. Και είδω τα αποτελέσματα και έμεινε τώρα φρουρός της πίστεώς μας, όχι πλέον αρχιεπίσκοπος, όχι μητροπολίτε, όχι κανείς άλλος, ο πιστός λαός των Αθηνών εφάνει πιστός. Εκείνο που με συγκινεί ιδιαίτερα στον γέροντα εμένα, γέροντα, ο οποίος πάντοτε ηγήθην εξορμήσεων στα πεζοδρόμια και ενθυμούνται στην Αργεντίνα, 4-5 και δικάστηκα με 2 χρόνια αναστολή και λοιπά. Πολλές ιστορίες αυτές. Θα βγάλω ένα βιβλίο 300 σελίδες στο πεζοδρόμιο. Για να δείτε πόσες φορές βγήκα στο πεζοδρόμιο μαζί με τον πιστό λαό. Αυτή τη φορά τότε όμως που έμεινα στο πεζοδρόμιο, ο θρησκευτικός λαός των Αθηνών ήταν εναντίον μας. Δεν κατηγορώ κανένα. Λέγανε όλοι λέγανε τα προδικά, τα θρησκευτικά, τα γράψανε. Ότι αυτό που κάνει ο Καντιώτης είναι εκτός εκκλησιαστικής παραδόσεως. Αυτό λέγανε όλοι. Ναι, λοιπόν, ήταν κλειστός κλειστής παραδόσεως. Αλλά τώρα με την ευτυχία του Θεού θαυμάζω και βλέπω ότι υπήρχε ενότης όλων των χριστιανικών κινήσεων. Όλοι, και ο Σωτήρας και η Ζωή και ο Σταυρός και οι της άλλοι, όλοι, και αυτοί ακόμα υπαρμολογείται, τους οποίους εκτιμώ και αγαπώ, διότι έχουν αγωνιστικότητα. Όλοι αυτοί,
όλοι αυτοί, όλοι αυτοί συνειδημιωμένοι ως τη βαϊκή, ως τη βαϊκή φάλαγξ, γινώθησαν και έδωσαν το παρόν και δημιούργησαν αυτή την, τον σεισμό, τον οποίο έγινε περασμένη Πέμπτη. Μάλιστα. Λοιπόν, συνεπώς τώρα, είπανε, έγιναν ζημιές. Τι θα απαντήσουμε. Καλά. Παραδέχομαι ότι έγιναν ζημιές. Απαντώ, καλά. Ερωτώτε, ποιος προκάλεσε τις ζημιές? Η σύνοδος με τον Αρχιεπίσκοπο προειδοποίησαν και είπαν ότι θα γίνει μεγάλος άλλος και θα έχουμε ιστορίες μεγάλες. Μπορεί να σκοτωθούν και άνθρωποι. Λοιπόν, εγώ θα σας απαντήσω ότι εμείς ως προς τα αυτά, να ξέρετε πολύ καλά, θα σας πω τώρα του Αγίου Νεκταρίου, τι είπε ο Άγιος Νεκτάριος, και παρακαλώ, είμαι υπέρ των διαμαρτυριών. Εγώ παραλίγο να πάω φυλακή. Για ισόβια δεν πήγα. Ευτυχώς με λέει ο Θεός, διότι όταν διέταξα τον όχλο και πήγε ο όχλος σε εδώ πάνω που ήταν, πάνω εδώ στο αυτό, εδώ προς την Ακαδημία πάνω, ναι, εκεί πέρα, και εκεί θερμόοι μέσα μπήκανε, και ευτυχώς ήταν τότε καμιά δεκαριά κοπέλες γδυτές και τις μητρούσαν με τη μιζούρα. Και φτάσανε εκεί και σπρώχναν λοιπόν, και φωνάζανε αυτές που μέσα, Παναγιά βοήθα. Εάν σπάζανε τη σιδερένια πόρτα, μπαίνανε μέσα, τους σκότωναν. Και αυτά μέτρα εμείς δεν εγκρίνουμε. Σας το λέω, ο Άγιος Νεκτάριος τι είπε? Μα διαφορά υπάρχει μεταξύ Μωάμεθ και Χριστού. Ο Μωάμεθ εξάπλωσε, κυριάρχησε φωνεύοντας. Ο χριστιανισμός εξάπλωσε φωνευόμενος και σταυρούμενος. Αυτή είναι με. Και είπε ο Άγιος Νεκτάριος, ο χριστιανισμός γεννά μάρτυρας, όχι φωνής. Συνεπώς, θα περιστούμε στο πλαίσιο των ζωηρών εκδηλώσεων κλπ. Αλλά ως προς τα ζημίες, να τις πληρώσουν, αυτοί είναι υπεύθυνοι και αυτοί να τις πληρώσουν. Και μαθαίνω η Μελίνα. Θα τις πληρώσει, λέει, τις ζημιές αυτές, θα τις πληρώσει από το ταμείο των Κορβανά. Μάλιστα. Λοιπόν, σας λέω κάτι. Εδώ μες στο ναό έχω ένα ηρωικό παπά, ο οποίος είναι πάνω στην περιφερειά μου και ο οποίος είναι αποτυχείο και ο οποίος λέγεται Μάξιμος και είναι ηγούμενος μιας μονής εκεί που το έχουν. Λοιπόν, μες στην Πτολεμαΐδα παίξαν ένα επέσχυντο έργο, πώς το λέγανε, καμπάνια παπάδων. Ναι. Εκεί παίζανε τέτοιο έργο. Το επιλοφορήθησαν λοιπόν, χτυπάει καμπάνες, μαζεύει το λαό, μπαίνουμε, κατσιραρχούν με το υπερμάχο στρατηγό, τα χάσανε αυτοί, τρομάξανε, ήρθε αστυνομία μεγάλη, πού να βγουν έξω. Είχανε σαν τα στρίδια, γαντζώσανε στο βράχο και δεν μπορούσε να τους ξεκολλήσει κανείς από εκεί μέσα. Και ψάλανε και αναγκαστήκαν και ξυπνήσανε τον κύριο Σαγγελέα. Το ξυπνήσανε τον κύριο Σαγγελέα της Κοζάνης. Και απέχει η Κοζάνη περίπου μισή και πλέον ώρα. Και ξεκίνησε λοιπόν τη νύχτα ο κύριος Εισαγγελέας και ήρθε εκεί με το ύψος του Εισαγγελέως. Ναι, και μπήκε μέσα στην αίθουσα και βρήκε τον παπά των Ζωρών. Παπά, εγώ τον λέω παπαφλέσσα της Μητροπόλεως μου. Και ναι, λοιπόν. Λοιπόν, και λέει λοιπόν ο Εισαγγελέας, ηταμός και υψηλός με χωροφυλάκτος λοιπόν. Τι είναι αυτά που κάνεις παπά? Απαντά ο Μάξιμος. Κάνω αυτό που δεν έκανες εσύ, το κάνω εγώ. Αυτό κύριε Κουτσόγεργα και όλοι εσείς που δεν κάνετε εσείς ως Έλληνες και ως χριστιανοί, το κάνουμε εμείς. Και ήθελα είμαστε σύμφωνοι όχι μόνο με τους ενός κανόνας, ότι ο λαός είναι ο φρουρός της πίστεώς μας, αλλά το και σύμφωνα με το Σύνταγμα της Ελλάδος, το ακροτελεύτιο Σύνταγμα, το άρθρο της Ελλάδας λέγει, τι λέει το ακροτελεύτιο, διαβάσατε, ότι εάν το Σύνταγμα καταπατείται από διαφόρους κλπ. Και δεν λαμβάνεται και το κράτος είναι σε βαρούχιον, σε λίθαργον βαρούχιον ύπνων, τότε την τήρηση του συντάγματος την αναλαμβάνει ο ελληνικός λαός.
Θεμελιώδης δε διάταξης. Διάταξης. Θεμελιώδης δε διάταξης είναι ότι η θρησκεία μας είναι το πρώτο μέγεθος. Το πρώτο μέγεθος. Το πρώτο μέγεθος. Μα παιδιά, να τελειώσουμε τώρα. Λοιπόν, το πρώτο μέγεθος. Λοιπόν, τελειώνω. Σας υποθυμίζω, στην δικτατορία, είμαι ο μόνος επίσκοπος μαζί με τον Ανήμιστο Ελευθεροπόλος που μέσα στο ναό δεν επιτρέψαμε να εκφωνούνται λόγοι υπέρ της Επαναστάσεως. Έξω τους λέω, βγείτε στα πεζοδρόμια και κάτι τέτοιο. Μέσα στο ναό δεν σας επιτρέπω. Τότε λοιπόν απειλήσανε τα γνωστά. Τα έχω γράψει σε ένα βιβλιαράκι, εξέστη μεν. Ήδη λοιπόν ένας μεγάλος διευθυντής έστειλε να πιστεί ένα διευθυντή του Υπουργείου των Ιστορικών. Ήρθε μέσα και άνοιξε μια συζήτηση. Και μου λέει ότι πρέπει να επιτρέψεις την εθνική κυβέρνηση και τούτο και εκείνο. Και... βριώσα και μου πεις, εγώ δεν υποχωρώ, λέω. Μπορεί να με ρίψει από το θρόνο, εγώ μες στο ναό τέτοια ριζιλίκια δεν επιτρέπω. Θα ακούετε μόνον ο αγνός ευαγγελικός λόγος προς πάσα κατεύθυνση. Λοιπόν, τότε αφού είδα περνούσαμε, πέρασε μια ώρα. Αφού είδα μια ώρα, βγαίνει, λέω, τι λέει σήμερα η σημερινή ημέρα. Ερετικό, λέει, άνθρωπον με τα πρώτη και δευτέρα παρετού. Λέω, τι να κάνω, φάω την ώρα με αυτόν, λέω. Λοιπόν, αυτό είναι όργανο, λέω, της ιατρίας. Τι κάνω, θα μου απαντήσει ένα ερώτημα, του λέω. Το ερώτημα μου είναι το εξής. Έχουμε δύο μεγέθη. Το ένα λέγεται Ελλάς και το άλλο λέγεται Χριστός. Από τα δύο μεγέθη, ποιο είναι το ανώτερο, το λέω. Ενώματι Ιησού του Ναζαρέου. Τι απήντησε. Σηκώνεται πάνω, είχε μια γαστέρα πλατιά και φαρδιά και λέει, Ιωλός, ούνο να χάθεις, φύγε από εδώ πέρα. Και τον τσουβάλιασα και το θυμάται ακόμα, κάπου το θυμάται. Φύγε να μην σε βλέπω, λέω. Αγαπάς την Ελλάδα σε μια φορά, εγώ την αγαπώ 100 φορές και το απέδειξα που ανέβηκα στα ψηλά βουνά για να σωθεί αυτή και να κυματίζει η ελληνική σημαία μέσα στην Ακρόπολη. Αγαπώ την Ελλάδα, αλλά αν αγαπώ την Ελλάδα μια φορά, αγαπώ 1000 εκατομμύρια φορές τον Χριστό. Λοιπόν, συνεπώς, του λέγω, αυτό είναι η ιστορία. Θίγεται ο Ελλάς και τους είπα, ο Χριστός χωρίς Ελλάδα ζει, αλλά Ελλάς Χριστό δεν ζει, θα ποθάνει. Συνεπώς έτσι θα λαλήσουμε. Τώρα υπολείπεται αγώνα ακόμα στις χειρός. Και ο αγώνα αυτός θα στεφθεί υπό επιφανή. Εδώ θα συνέρθουμε εκτάκτως ίσως η ιεραρχία ολόκληρος. Θα επιμένουμε να συνέρθει εκτάκτως η ιεραρχία. Και όχι πλέον ο λαός, ο πτωχός λαός. Εμείς θα είμαστε επικεφαλής του λαού. Ρίπτω την ιδέα συλλαγητηρίου πανελληνίου. Και στο συλλαγητήριο αυτό θα γίνει, αν θέλει ο Θεός και με ακούσουν, θα γίνει στις Αθήνας, η Θεσσαλονίκη και στις Πάτρας. Και όπως πήγα στην Πάτρα και όπως πήγα στην Αθήνα και όπως πήγα στη Θεσσαλονίκη, θα προσευχθώ και εγώ γέρον επίσκοπος να διαμαρτυρηθούμε εντονότατα για αυτό το έσχος το οποίο γίνεται. Διότι πρέπει να καταλάβουμε ότι αν δεν διαμαρτυρηθούμε, σας προειδοποιώ, επιτρέψατε με να προφητεύσω. Μόνο ότι είμαι ανάξιος να λέγουμε προ-χριστιανό αυτό, αλλά πιστεύω, προφητεύω ονόματι της Αποκαλύψεως. Εάν εμείς δεν διαμαρτυρηθούμε και αφήσουμε να ευρίζεται το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, τότε ο έχει αλίμονο. Δεν έχω λόγο, μου έρχεται να κατεβώ. Προβλέπω πολλά δεινά στο έθνος μου. Προβλέπω μεγάλες συμφοράς, προβλέπω σεισμούς και καταποντισμούς και διέλας και εμφυλίους σπαραγμούς, διότι η ύβρις αυτή είναι παμεγίστη. Λοιπόν, τώρα εδώ που είμαι στον Άμμονα, μου στείλε ένα σημείωμα, μην ταραχθείτε κανείς, γύρω στις 6:45, που αυτό 45, έγινε μεγάλος σεισμός στην περιοχή Ζακύνθου και Ηλίας και επάνω από 6 ρίχτερ με καταστροφές και τραυματίες. Λοιπόν, ναι, λοιπόν. Και θα γίνει πάλι
Παναγία Δέσποινα, Παναγία Δέσποινα, Λογγίνε, Λογγίνε, ομολόγησε το Χριστό, μάρτυρες και Άγιοι, κοσμάδες και μάρτυρες της φυλής μας και ήρωες, προσβέψατε υπέρ του λεηθείρετα ψυχάς ημών. Άλλωστε θα συμβεί σεισμός μέσα στην Αθήνα και θα μείνει τίποτα από εκεί, ούτε Παρθενώνας θα μείνει, τίποτα θα μείνουν. Λοιπόν, να είστε έτοιμοι, να είστε σε λεηθείριο έτοιμος και τώρα σας λέγω λοιπόν, τώρα ακούστε. Αν ακούστε, λοιπόν, σας παρακαλώ. Τι λέτε? Καλά ακούστε. Σας ειδοποιώ, κάντε λίγο υπομονή. Εντός εβδομάδος θα καθαρίσει ο ορίζον. Ή θα γίνει ήλιος ή θα γίνει σκοτάδι. Και το λέγω αυτό, σας ευχαριστώ, ενημέρωση, δεν κρύβω τίποτα. Ότι την Τρίτη έχει οριστεί ως επίτροπος, ως πρόεδρος της Συνοδικής Επιτροπής, με δύο άλλους αρχιερείς, θα επισκεφθούμε τον Κοτσόγεργα, τον αντιπρόεδρο της κυβερνήσεως. Και θα ζητήσουμε με γλώσσα ισχυρά και με επιχειρήματα καταμάχητα, θα ζητήσουμε τρία πράγματα. Το ένα είναι ότι να πάψει η προβολή της ταινίας αυτής εντός της σήμερα. Θα είμαστε ανένδοτοι σε αυτόν και θα το πούμε τα συνεπίες, θα τα έχεις εκεί. Θα υπάρχουν φωνή, τραυματίες και νεκροί θα υπάρχουν. Και νεκροί. Και θα είσαι. Και συγκινούμε σε... Να απορριφθούν από πάσχα ναό. Λοιπόν, καλά. Σταμάτα, καλά. Λοιπόν, και θυμούμε και συγκινούμε όταν εμπήκαμε στα ψηλά βουνά με πεστράτες οι πατρίς και ανέβηκα στα ψηλά βουνά και τα θυμούμε κάθε νύχτα και κλαίω. Μα προβρός, πώς έπεσαν τα βουνά, πώς ετοιμήστε η λάς, πώς έχουμε δημοκρατικό πολίτευμα, ο ιστροπονώστε καθένας νευρίζει τον θεάνθρωπον και θυμούμε το τέλος της μάχης. Παράτασαν οι στρατιώτε, από 200 στρατιώτε, 30-40 ήταν νεκροί και φώναζαν τα ονόματά τους και έλεγαν κατόπι, έπεσε υπερπίστεως και πατρίδος, έπεσε υπερπίστεως και πατρίδος, έπεσε υπερπίστεως και πατρίδος. Και λέγαμε στα παιδιά επάνω, αγωνιστείτε, κινδυνεύει η πατρίς, η πίστη κινδυνεύει. Ενικήσαμε στα ψηλά βουνά και η τόμεθα εδώ, οι σωνόματι των ηρώων εκείνων, δεν θα επιτρέψουμε η θρησκεία μας να γίνει, να καταπατηθεί. Μας φωνάζουν οι νεκροί μας φωνάζουν. Έχουμε επιταγή των νεκρών. Ελάτε, το νεκροταφείο, το μεγαλύτερο νεκροταφείο της Ελλάδος είναι η Φλόρινα. 500 παιδιά από πάσα γωνιά της Ελλάδος έπεσαν υπερπίστεως και πατρίδος. Θα πέσουμε κι εμείς υπερπίστεως και πατρίδος. Το πρώτο θέμα το οποίο θα θέσουμε είναι ότι η ταινία επειδή λόγω πρέπει να προβληθεί. Και θα αναφέρουμε. Καλά παιδί μου, μα περιμένετε παιδάκι μου, κάντε λίγο προθυμένο. Δεν παρακολουθείτε. Την Τρίτη θα πάμε. Αύριο είναι Δευτέρα, την Τρίτη θα πάμε. Όρισε. Θα σας καταστήσουμε ενημέρους, το θα σας πούμε ακριβώς, θα έχω και μάρτυρες, θα είναι, ίσως να έχω και τον Άγιο Σιδηροκάστρο μαζί, ίσως να έχουμε και άλλους, να πάμε και να τα πούμε. Λοιπόν, το δεύτερο, θα αξιώσουμε ότι οι ταυτότητες με 666 είναι απαράδεκτες. Είναι απαράδεκτες. Απαράδεκτες. Ηλεκτρονικό φακέλωμα, ο υποκριτέ. Κάψε να λέει τις αστυνομικές ταυτότητες. Τίποτα δεν ήταν αστυνομικές ταυτότητες. Αυτές είναι ηλεκτρονικές, είναι ηλεκτρονικά, ηλεκτρονικό φακέλωμα που υπερβαίνει κάθε στα χέρια των, θα είναι το όργανο του Αντιχρίστου για το οποίο θα σφραγιστούν όλοι οι Έλληνες και όλοι οι Χριστιανοί και όλη η Ευρώπη, το μεγαθύριο. Θα είναι πλέον στεφάνωμα των κεράτων της Αποκαλύψεως. Το ένα λοιπόν είναι η προβολή, όχι, οι ταυτότητες όχι. Και τέλος θα πούμε για ένα άλλο κίνδυνο, ένα κίνδυνο που ξαπλώνεται συνεχώς. Εδώ απ' έξω από την Βιβλιοτεκά με εκατομμύρια, δισεκατομμύρια αμερικάνικης προλεύσεως κτίζουν απολύτως χιλιαστικό χωριό με 200 οικογένειες χιλιαστών. Χιλιαστικό χωριό. Έγιναν λόγω εντολής της ΕΟΚ, μη φωνάζετε, λόγω εντολής της ΕΟΚ, οι χιλιαστές γεννήκανε προνομιούχοι, ευνοούμενοι της καταστάσεως.
και από εδώ και μπρος δεν θα διώκονται οι χιλιαστέ, αλλά θα προστατεύονται οι χιλιαστέ και υποδιωγμών θα είναι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αλλά ελπίζομαι εσείς τώρα το καθήκον σας διαφωτίσατε, ο καθένας από εσάς να γίνει ιεροκήρυκας, βάνω πετραχίλιο, βάνω πετραχίλιον, βάνω ομοφόριον και σας βάνω κανόνα. Αυτά που σας είπα απόψε με πόνο και με αναστεναγμό και δάκρυα θα τα πείτε, θα μεταδώσετε. Οι άνδρες στις γυναίκες, οι γυναίκες στους άνδρες, οι μεγάλοι στους μικρούς, στα σχολεία παντού, κάθε ένας από εσάς να διαφωτίσει 10, είστε 2, 3.000, 4.000, να γίνετε 40, σαν τα άστρα του ουρανού και οι άμμος της θαλάσσης και η Ελλάς ολόκληρο από άκρης άκρων να διαμαρτυρηθεί εντόνως. Αυτά. Και να ξέρετε πολύ καλά, εάν όλοι αγωνιστούμε και αν όλοι πειθαρχήσουμε στα κελεύσματα της Αγίας μας Εκκλησίας, η οποία αγωνίζεται και αυτή κατ' ομέτρων των δυναμιών της, εάν όλοι μας αγωνιστούμε, τότε θα γίνει το συλλαλητήριο και το συλλαλητήριο μπροστά θα είναι ο Σταυρωμένος. Αυτός θα νικήσει. Δεν θα νικήσει το επτακέφαλο θηρίων. Δεν θα νικήσουν τα κέρατα του θηρίου. Θα νικήσει το αρνίον των εσφαγμένων. Ο η δόξα και το κράτος εις αιώνας αιώνων. Λοιπόν, τώρα, κανόνα θα τον κατελέσετε τον κανόνα. Θα είστε έτοιμοι. Συλλαλητήριο μπροστά ο εσταυρωμένος. Και πίσω θα είναι από το Άγιον Όρος 100 μοναχοί από το Άγιον Όρος. Είναι μαζί μας το Άγιον Όρος. Πίσω θα είναι ο λαός μας ολόκληρος, μια ψυχή. Γιατί πρέπει να ξυπνήσουμε. Κάτι πεθαίνει. Και αν θέλουν οι πολιτικοί μας να γίνουν νεκροθάφτε του ιστορικού τους έδρους, εμείς δεν θα γίνουμε νεκροθάφτε. Εμείς, όσο υπάρχει φωνή, όσο υπάρχει λάριγγας, όσο υπάρχει γραφής, όσο υπάρχει ψυχή, θα διαμαρτυρόμαστε εν αιωνίως. Και έτσι με τη βοήθεια όλων σας, η Ελλάς, η αγαπητή μας πατρίς, δεν θα γίνει Αλβανία. Ευχαριστώ όλους σας. Που είστε εδώ και ιδίως τους έξω με συγκινεί το θέαμα ότι εκλείστη η δρόμη, απαγορεύτη συγκοινωνία. Εκάθονται κάτω στον ψυχρόν αυτόν αέρα εκατοντάδες χριστιανών οι οποίοι ακούν με τα κατανοήξεως του συγχαίρω, διότι εσείς είστε οι προνομιούχοι της αιθούσης, ενώ απ' έξω είναι, δεν μπορούσαμε να τους βάλουμε διαλόγους τάξεως. Λοιπόν, ναι. Ναι. Λοιπόν. Για κάτσε, επειδή λέει κάτι. Μα συγχωρείτε, εγώ θα τελειώσω. Άξι. Σε παρακαλώ, ακούστε. Επειδή είπε μια ωραία, να καταλάβετε, χριστιανοί μου, ότι είμαστε μειονότης. Να το καταλάβετε. Μη μας συγγενεί. Εδώ η Αθήνα έχει 4 εκατομμύρια. Είναι αυτό που λένε οι εφημερίδες, έχουν δίκιο. Είμαστε μία μειονότης. Και μειονότης που δεν έμαθα να αγωνίζεται και να αποθνήσει. Θα συνδεθώ για ένα μικρομούδες αφορμή και μόνο ότι θα τελειώσω. Τον ευχαριστώ τον κύριο που μου το είπε αυτό. Εκάλεμε αγώνα στην Αργεντίνα. Και ήταν τότε διάσημος αστυνομικός ο Ρατσετζής. Διάσημος, φοβερός. Και είχε επιστρατεύσει 2.000 αυτούς και πήγαμε στην Αργεντίνα και τους βρήκαμε μέσα και φωνάξαμε και μας πιάσανε τα ράσα μας, τα πάντα μας, τα σκίσανε, μας είχαν μέσα, η θεωρία μεγάλη. Λοιπόν, την άλλη μέρα το πρωί, απαντώ. Την άλλη πρωί, να και ήρθε ένας νεαρός, μεστισμένο το παντελόνι του. Μου λέει, δέσποτα, μας είπες να πάμε κάτω και πήγαμε. Εγώ με φτωχαδάκι, το παντελόνι μου πώς θα το πληρώσει. Κράτησα το θυμό μου. Μετά τι του λέω, παιδί μου, πώς στοιχίζει το παντελόνι σου? Μου είπε, δεν θυμόμαι ακριβώς. Δεν είχα δραχμή στην τσέπη μου. Λέω, πόσο? Λέει, 100. Μου είπε, δεν ξέρω πόσο μου είπε τότε, 100 δραχμές. Εγώ θα δώσω διπλάσια. Δανείστηκα άλλα 200, τα δίνω. Και άλλοτε λέω, τέτοιον χριστιανό, δεν θέλω στη διαδήλωση. Είναι αυτοί οι χριστιανοί. Άκουσε. Εμείς ατομικώς παίζουμε και το θρόνο μας και τη ζωή μας. Εσείς παίζετε τη ζωή σας. Λοιπόν, παρακάτω. Έχει δίκιο, μόνο ότι διαφωνώ.
μόνο ότι διαφωνώ με το Τσιριντάνι για πολλά πράγματα, εν τούτη στο σημείο αυτό λέει μια πικρά, άλλη μια πικρά ο Τσιριντάνης. Τι λέει? Ότι οι χριστιανοί του 20ου αιώνα είναι τσαμπατζίδες, τσαμπατζίδες. Θέλουν να ακούγεται, θέλουν να ευχαριστούνται να ακούν κηρύγματα, ευχαριστούνται να ακούν εισαλητήρια, να είναι τα άλλα τα κορόιδα και αυτοί να κάθονται απαθείς. Και έχουμε γεγονότα, εγώ στο Κυλκής επάνω έκανε επανάσταση πειρατορίας και ενώ περιμέναμε να έρθουν όλοι, έμεινα ολομόναχος. Και δημάς με εγκατέλειψε. Λοιπόν, θέλω να ελπίζω ότι άλλαξαν οι περιπτώσεις και ότι πράγματι θα είναι ο λαός ολόκληρος. Πρώτο να τελειώσουμε. Να έρθει να το χαιρετήσετε. Έλα ο Μάξιμος, εδώ ο Μάξιμος. Ο Παπαφλέσσας της Μητροπόλεως μου, έλα εδώ. Εγώ έλεγα πως θα γλίτωνα το ποτήρι, αλλά δεν το γλίτωσα. Τα είπε ο Σεβασμιότατος. Τι να προσθέσω εγώ, όταν ήρθε μέσω εισαγγελεύς και μου είπε με τον τρόπο που μιλάνε δυστυχώς σε όλους, τι είναι αυτό που έκανες, παπά? Λέω, εκείνο που έπρεπε να κάνεις εσύ. Θα σε βάλω, λέει, φυλακή. Του λέω, αύριο όμως καμιά καμπάνα δεν θα χτυπήσει εις την Πτολεμαΐδα, γιατί εκεί έχουμε ζωντανό επίσκοπο. Και όταν αργότερα μας έκαναν μήνυση, ο εισαγγελέας μας έκανε μήνυση, με πήρε η αστυνομία τηλέφωνο για να ρωτήσει και μου λέει, Πάτερ Μάξιμε, την Τετάρτη έχετε μήνυση, το δικαστήριο. Θα έρθει ο Σεβασμιότατος? Λέω, θα έρθει ο Σεβασμιότατος με 15 επισκόπους και 150 πούλμαν από όλη την Ελλάδα. Η μήνυση έφυγε. Έφυγε. Ανεβλήθη η δίκη. Και τώρα παρακαλώ, το επιστέγασμα θα μας τη δώσει ο Αντιπρόεδρος της Ιεράς Συνόδου. Τώρα σε έρθει ο Αντιπρόεδρος της Ιεράς Συνόδου, ο Πάτερ εδώ, ο Πάτερ, έλα. Νομίζω ότι χρειάζονται δάκρυα και πολλά δάκρυα, διότι εάν επρόκειτο να διασύρεται ο πατέρας μου ή ο πατέρας εξημών, εάν επρόκειτο να βλασφημείτε και να συκοφαντείτε, ως άνθρωποι πατεράδες μας είναι φυσικόν να έχουν αμαρτίες, διότι ουδής καθαρός απορρίπου, έστω και αν είναι μία ημέρα αυτού επί της γης, λέγει το Πνεύμα το Άγιον δια του προφήτου Ιώβ. Και ο Δαβίδ, ο ψαλμωδός πάλι, λέγει, «Εάν ανομίες παρατηρήσεις, Κύρια, Κύριε, τις υποστήσετε». Επομένως, εάν επρόκειτο, επαναλαμβάνω, να διασυρθεί το όνομα του πλέον αγαπητού μας προσώπου έπειτα από τον Θεό και την πατρίδα μας, τέλος πάντων δεν θα έπρεπε τόσο πολύ να στενοχωρηθούμε και να θλιβούμε και να δακρύσουμε. Τώρα όμως διασύρεται, υβρίζεται, βλασφημείται και προπάντων συκοφαντείται. Ποιος? Ο αναμάρτητος Ιησούς, ο οποίος έλεγε, «Τι σε ξημών ελέγχει με περί αμαρτίας». Εάν λοιπόν μείνουμε με τα συγκυκλίους που κάνουμε τη Σειρά Συνόδου ή ακόμη και ως άτομα που όλοι μας και ο Άγιος Φλωρίνης και ο υποφαινόμενος και μερικοί άλλοι διαμαρτυρήθησαν, δεν είναι αυτό αρκετόν. Ήδη, όπως γνωρίζετε εσείς καλύτερα από μένα, ταινίες παίζονται συνεχώς. Γι' αυτό λοιπόν συμφωνώ, γιατί να μην συμφωνήσω. Εδώ δεν πρόκειται για κάτι, δεν πρόκειται για το αυτοδιοίκητον και δεν πρόκειται για την μοναστηριακή περιουσία. Και εκεί καλώς έγινε. Δηλαδή διαμαρτυρηθήκαμε και γι' αυτό, αλλά εδώ όμως είναι το ύψις των αγαθών. Είναι ο πλάστης και ο δημιουργός μας. Είναι ο Χριστός ο οποίος έχισε το Πανάγιο Νέμα του επάνω εις το ξύλο του Σταυρού, δια να μας ξεπλύνει από τις αμαρτίας
να μας ενώσει με τον Θεό και να μας χαρίσει την αιωνιότητα, την αιώνιον ζωή των παράδεισων. Επομένως, χρειάζεται, οπωσδήποτε χρειάζεται πρώτον προσευχή, να μην το λησμονούμε, διότι ο Κύριος είναι εκείνος ο οποίος αδεθεί λογισμούς ανθρώπων και αθετεί βουλάς εθνών, κάπως το λέει εκεί, το λησμόνισα τώρα. Γι' αυτό λοιπόν πρώτον προσευχή, αλλά έπειτα όμως συναθηνά και χείρα κίνη. Και εμείς, εκτός των άλλων τα οποία ανεφέρθησαν εδώ τα πολλαπλά, πάρα πολλά, καλά και άγια, θα έλεγα, μάλιστα έχω συνεννοηθεί με μερικούς και ιδιαίτερο σήμερα είχαμε επικοινωνία, εκείνος με πήρε με τον Άγιο Θεσσαλονίκης και είπε ότι είμαι έτοιμος, περιμένω από τη Σύνοδο το σύνθημα να κοινοποιηθούμε όλοι μας και να έρθουμε από όλα τα μέρη της Ελλάδος, από τις Μητροπόλεις και Πάτρε και η Θεσσαλονίκη και λοιπά, να έρθουμε εδώ και θέλω να πιστεύω ότι θα έρθουν πάρα πολλοί θα έρθουν, πολλά λεωφορεία. Εάν όμως φύγουν από εδώ προβολέα και πηγαίνουν στα Σπάτρας, και εκεί θα πάμε. Τώρα βέβαια θα προηγηθεί αυτό το οποίο είπε ο Άγιος Αδελφός, ο Σεβαστός Άγιος Φλωρίνης. Την Τρίτη θα γίνει επίσκεψη εις των αντιπρόεδρων και υπουργών της δικαιοσύνης, τον κύριο Κοτσόγεργα. Παρόλο που στείλαμε επιστολές και λοιπά, αλλά αυτά όμως δεν τα λαμβάνει υπόψη του. Και αν μεν τακτοποιηθεί το θέμα και θα σταματήσουν πλέον προβολέ, τότε δεν θα χρειαστεί ουδεμία κινητοποίησης. Αν όμως όχι, τότε οπωσδήποτε δεν θα πρέπει να μείνουμε αδρανείς, παρά να φωνάξουμε όλοι μας. Υπεράνω όλων των αγαθών το οποίο έχουμε εδώ σε αυτόν τον κόσμο είναι ο Χριστός και κανείς άλλος. Ο Θεός λοιπόν βοηθός. Ευχαριστούμε τον Άγιο Όμον Αντιπρόεδρο, ο οποίος είναι σεμνός και άγιος και εργάζεται στα σύνορα υπέρ δόξης της πατρίδος. Και ασφαλώς η συμβολή του θα είναι μεγάλη. Λοιπόν, σας απολύουμε ειρήνη. Αλλά σηκωθεί τώρα όλοι πάνω, την υπερμάχο στρατηγό να ψάλλουμε. Την υπερμάχο στρατηγό. Άντε, έλα όλοι, μαζί, όλοι μαζί. Και απ' έξω, και απ' έξω, και απ' έξω. Και απ' έξω όλοι, όλοι μαζί. Να δηληθείτε ησύχως και πρεπώς ως αρμόζεις χριστιανούς. Φεύγοντας θα πάρετε ένα ανακοινωθέν, ένα παράρτημα της σπίθας, ένα σπίθας. Και να είστε κηρύσσομε ως στρατηγοί πνευματικοί του αγώνος και εμείς, όπως λέει ο Χρυσόστομος, κηρύσσομε τον λαό μας εις επιφυλακήν, εις τα όπλα, η επιφυλακήν, η επιφυλακήν. Όλοι μαζί, όλοι μαζί,
διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ,